Κεφάλαιο πρώτο της Επιστολής προς Κολοσσαείς, της Καινής Διαθήκης, της Αγίας Γραφής, στα αρχαία ελληνικά. Πρώτη πατριαρχική έκδοση. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Επιστολή προς Κολοσσαείς, κεφάλαιο πρώτο, πρώτη πατριαρχική έκδοση. Παύλος, Απόστολος Ιησού Χριστού, δια θελήματος Θεού, και Τιμόθεος, ο αδελφός, της εν Κολοσσές Αγίης και πιστής αδελφής εν Χριστώ. Χάρις ημίν και ειρήνη από Θεού Πατρός ημών και Κυρίου Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε το Θεό, Πατρί του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, πάντοτε περί ημών προσευχόμενοι. Ακούσαντες την πίστη ημών εν Χριστώ Ιησού και την αγάπην την εις πάντας τους Αγίους, για την ελπίδα την αποκειμένη ημίν εν της ουρανής, ειν προηκούσατε εν το λόγο της αληθείας του Ευαγγελίου του παρόντος εις ημάς, καθώς και εν παντί τον κόσμο, και έστι καρποφορούμενον και αυξανόμενον, καθώς και εν ημίν αφής ημέρας οικούσατε και επέγνοτε την χάριν του Θεού εν αληθεία. Καθώς και εμάθετε από Επαφρά, του αγαπητού συνδούλου ημών, ως εστί πιστός υπέρ ημών διάκονος του Χριστού, και δηλώσας ημίν την ημών αγάπην εν πνεύματι. Για τούτο και εμείς, αφής ημέρας οικούσαμεν, ου παβόμεθα υπέρ ημών προσευχόμενοι και αιτούμενοι, ή να πληρωθείτε την επίγνωση του θελήματος αυτού, εν πάση σοφία και συνέση πνευματική, περιπατήσε ημάς αξίως του Κυρίου, εις πάσαν αρέσκειαν, εν παντί έργο αγαθό καρποφορούντες και αυξανόμενοι εις την επίγνωση του Θεού. Εν πάση δυνάμει δυναμούμενοι κατά το κράτος της δόξης αυτού, εις πάσαν υπομονήν και μακροθυμίαν με τα χαράς, ευχαριστούντες το Θεό και Πατρί, το ικανώσαντι ημάς εις την μερίδα του κλήρου των Αγίων εν το φωτί. Ως ερίσατο ημάς εκ της εξουσίας του σκότους και μετέστησεν εις την βασιλείαν του Υιού της αγάπης αυτού, ενώ έχομεν την απολύτρωσιν, την άφεσιν των αμαρτιών. Ως εστίν εικόν του Θεού του αοράτου, πρωτότοκος πάσης κτίσεως, ότι εν αυτό εκτίσθη τα πάντα, τα εν της ουρανής και τα επί της γης, τα ορατά και τα αόρατα, είτε θρόνοι, είτε κυριότητες, είτε αρχαίε, είτε εξουσίε, τα πάντα δι' αυτού και εις αυτόν έκτιστε. Και αυτός εστί προπάντων και τα πάντα εν αυτό συνέστηκε, και αυτός εστίν η κεφαλή του σώματος της Εκκλησίας, ως εστίν αρχή, πρωτότοκος εκ των νεκρών, ή να γέννηται εν πάσιν αυτός πρωτεύων. Ότι εν αυτό ευδόκησε παν το πλήρωμα κατοικήσε, και δι' αυτού αποκατάλαξε τα πάντα εις Αυτόν,
ειρηνοποιήσας για του αίματος του σταυρού αυτού, δι' αυτού είτε τα επί της γης, είτε τα εν της ουρανής. Και ημάς πότε, όντας απειλοτριωμένους και εχθρούς στη διανία εν της έργης της πονηρής, νύνη δε αποκατήλαξεν εν το σώματι της σαρκός αυτού, δια του θανάτου, παραστήσε ημάς αγίους και αμόμους και ανέκλητους κατενοποιών αυτού, ήγε επιμένετε τη πίστη τε θεμελιωμένη και εδραίη και μη μετακινούμενοι από της ελπίδος του Ευαγγελίου ου οικούσατε, του κηρυχθέντος εν πάση τη χτίση τι υπό των ουρανών, ου εγενόμην εγώ Παύλος διάκονος. Νυν χαίρω εν της παθήμασή μου υπέρ ημών και αναπληρώ τα υστερήματα των θλίψεων του Χριστού εν τη σαρκή μου υπέρ του σώματος αυτού, ο εστίν η Εκκλησία, εις εγενόμην εγώ διάκονος κατά την οικονομίαν του Θεού, την δοθήσαν μη εις ημάς, πληρώσε των λόγων του Θεού. Το μυστήριον το αποκεκριμένον από των αιώνων και από των γενεών, νύνη δε εφανερώθη της Αγίης αυτού, εις η θέλησεν ο Θεός γνωρίσε, τις ο πλούτος της δόξης του μυστηρίου τούτου εν της έθνεσιν, ως εστί Χριστός εν ημίν, η ελπίς της δόξης. Ον ημείς καταγγέλλομεν, νουθετούντες πάντα άνθρωπον και διδάσκοντες πάντα άνθρωπον εν πάση σοφία, ή να παραστήσομεν πάντα άνθρωπον τέλειον εν Χριστώ Ιησού, εις ο και κοπιώ αγωνιζόμενος κατά την ενέργειαν αυτού, την ενεργουμένην εν εμή εν δυνάμει. Τέλος του πρώτου κεφαλαίου της επιστολής προς Κολοσσαείς. Αθήνα, Μάρτιος του 2010. Επιστολή προς Κολοσσαείς, κεφάλαιο δεύτερο, πρώτη πατριαρχική έκδοση. This LibriVox recording is in the public domain. Θέλω γάρι μας ιδένε υλικών αγώνα έχω περί ημών και τον εν Λαοδικία και όσοι ούχ εοράκασι το πρόσωπόν μου εν σαρκή, ή να παρακληθώσιν εκαρδίε αυτών συμβιβασθέντων εν αγάπη και εις πάντα πλούτων της πληροφορίας της συνέσεως, εις επίγνωσιν του μυστηρίου του Θεού και Πατρός και του Χριστού, εν ώ εισι πάντες οι θησαυροί της σοφίας και της γνώσεως απόκρυφοι. Τούτο δε λέγω, ή να μη της ημάς παραλογίσετε εν πιθανολογία, ήγαρ και τη σαρκή άπιμη, αλλά το πνεύματι συν ημίν ημί, χαίρον και βλέπον ημών την τάξην και το στερέωμα της εις Χριστόν πίστεως ημών. Ως ούν παρελάβετε τον Χριστόν Ιησούν τον Κύριον, εν αυτό περιπατείτε, ριζωμένοι και επικοδομούμενοι εν αυτό και βεβαιούμενοι εν τη πίστη, καθώς εδιδάχτε, περισσεύοντες εν αυτή εν ευχαριστία. Βλέπετε, μη της ημάς έστε ο συλλαγωγών δια της φιλοσοφίας και κενής απάτης κατά την παράδοση των ανθρώπων, κατά τα στοιχεία του κόσμου και ου κατά Χριστόν. Ότι εν αυτό κατοικεί παν το πλήρωμα της θεότητος σωματικός και εστέ εν αυτό πεπληρωμένη ως εστίν η κεφαλή πάσης αρχής και εξουσίας, ενώ και
περιετμήθητε περιτομή αχυροποίητο εν τη απέκδυση του σώματος των αμαρτιών της σαρκός εν τη περιτομή του Χριστού, συνταφέντες αυτό εν το βαπτίσματι, εν ο και συνηγέρθητε για της πίστεως της ενέργειας του Θεού, του εγείραντος αυτών εκ των νεκρών, και ημάς νεκρούς όντας εν της παραπτωμάσει και τη ακροβιστία της σαρκός ημών, συνεζωποίησεν ημάς συν αυτό, χαρισάμενος ημίν πάντα τα παραπτώματα, εξαλείψας το καθημών χειρόγραφον της δογμάσιν, ο ειν υπεναντίον ημίν, και αυτό ήρεν εκ του μέσου προσιλώσας αυτό το σταυρό, απεκδισάμενος τας αρχάς και τας εξουσίας, εδειγμάτισεν εν παρησία, θριαμβεύσας αυτούς εν αυτό. Μη ούν της ημάς κρινέτο εν βρώσει ή εν πόση ή εν μέρη εορτής ή νουμηνίας ή Σαββάτων, α εστί σκιά των μελώντων το δε σώμα Χριστού. Μη δεις ημάς καταβραβευέτο, θέλον εν ταπεινοφροσύνη και θρησκεία των αγγέλων, αμή εώρακεν εμβατεύων, εκεί φυσιούμενος υπό του νοός της σαρκός αυτού, και ου κρατών την κεφαλήν, εξού παν το σώμα για των αφών και συνδέσμων επιχορηγούμενων και συμβιβαζόμενων, αύξη την αύξηση του Θεού. Ιουν απεθάνετε συν το Χριστό από των στοιχείων του κόσμου, τι ως ζώντες εν κόσμο δογματίζεστε. Μη άψη, μη δε γεύση, μη δε θύγης, εστί πάντα εις φθοράν τη απόκριση κατά τα εντάλματα και διδασκαλίας των ανθρώπων, άτινα εστί λόγων μεν έχοντα σοφίας, εν εθελοθρησκεία και ταπεινοφροσύνη και αφιδία σώματος, ούκ εν τιμή τινή προσπλησμονήν της σαρκός. Τέλος του δευτέρου κεφαλαίου της επιστολής προς Κολοσσαείς, Αθήνα, Μάρτιος του 2010. Επιστολή προς Κολοσσαείς, πρώτη πατριαρχική έκδοση, κεφάλαιο 3. This LibriVox recording is in the public domain. Ιουν συνηγέρθητε το Χριστό, τα άνω ζητείτε. Ου ο Χριστός εστίν εν δεξιά του Θεού καθήμενος. Τα άνω φρονείτε, μη τα επί της γης. Απεθάνετε γάρ και η ζωή ημών κέκρυπτε συν το Χριστό εν το Θεό. Όταν ο Χριστός φανερωθεί η ζωή ημών, τότε και εμείς συν αυτό φανερωθήσεσθε εν δόξη. Νεκρώσατε ούν τα μέλη ημών τα επί της γης, πορνίαν, ακαθαρσίαν, πάθος, επιθυμίαν κακήν και την πλεονεξίαν ή της εστίν ειδωλολατρεία. Διά έρχεται η οργή του Θεού επί τους ιούς της απειθίας. Εν εις και εμείς περιπατήσατε πότε, ότε έζητε εν αυτής. Νύνη δε απόθεστε και εμείς τα πάντα, οργήν, θυμών, κακίαν, βλασφημίαν, εσχρολογίαν εκ του στόματος ημών. Μη ψεύδεσθε εις αλλήλους, απεκδισάμενοι των παλαιών άνθρωπων, συν τες πράξεις συν αυτού,
και ενδυσάμενοι των νέων, των ανακαινούμενων εις επίγνωσιν κατ' εικόνα του κτίσαντος αυτών, όπου ουκ ένι Έλλην και Ιουδαίος, περιτομή και ακροβιστία, βάρβαρος, σκύθης, δούλος, ελεύθερος, αλλά τα πάντα και εν πάση Χριστός. Ενδύσας Θεούν ως εκλεκτοί του Θεού, Άγιοι και ηγαπημένοι, σπλάχνα εκτιρμούν, Χριστότητα, ταπεινοφροσύνην, πραότητα, μακροθυμίαν, ανεχόμενοι αλλήλων και χαριζόμενοι εαυτής, εάν της προστίνα έχει μομφήν, καθώς και ο Κύριος εχαρίσατο ημίν, ούτω και εμείς. Επί πάση δε τούτης την αγάπην, ή της εστί σύνδεσμος της τελειότητος, και η ειρήνη του Θεού βραβευέτο εν τες καρδίες ημών, εις ειν και εκλήθητε εν ενή σώματι και ευχάριστοι γίνεσθε. Ο λόγος του Χριστού ενοικείτο εν ημίν πλουσίως, εν πάση σοφία διδάσκοντες και νουθετούντες εαυτούς ψαλμείς και ύμνης και οδές πνευματικές, εν χάριτι άδοντες εν την καρδία ημών το Κυρίο. Και παν ό,τι αν ποιείτε εν λόγω ή εν έργο, πάντα εν ονόματι Κυρίου Ιησού, ευχαριστούντες το Θεό και Πατρί δι' αυτού. Γυναίκες, υποτάσσεσθε της ανδράσιν, ως ανήκεν εν Κυρίω. Οι άνδρες, αγαπάτε τας γυναίκας και μη πικραίνεσθε προς αυτάς. Τα τέκνα υπακούετε της γονεύση κατά πάντα. Τούτο γαρεστήν ευάρεστον το Κυρίο. Οι πατέρες, μη ερεθίζετε τα τέκνα ημών, ή να μη αθυμώσιν. Οι δούλοι υπακούετε κατά πάντα της κατά σάρκα Κυρίης, μη εν οφθαλμοδουλίες ως ανθρωπάρεσκοι, αλ εν απλότητη καρδίας, φοβούμενοι τον Θεόν, και παν ό,τι αν ποιείτε εκ ψυχής εργάζεστε ως το Κυρίο και ουκ ανθρώπης. Ιδότες ότι από Κυρίου απολείψεστε την ανταπόδοση της κληρονομίας. Το γάρ Κυρίο Χριστό δουλεύετε, ο δε αδικών κομίητε ο ειδίκησε και ουκ έστι προσωποληψία. Τέλος του τρίτου κεφαλαίου. Αθήνα, Μάρτιο του 2010. Επιστολή προς Κολοσσαείς. Πρώτη πατριαρχική έκδοση. Κεφάλαιο 4. This LibriVox recording is in the public domain. Οι Κύριοι το δίκαιον και την ισότηταν της δούλης παρέχεστε. Ιδότες ότι και εμείς έχετε Κύριον εν ουρανής. Τη προσευχή προσκαρτερείτε, γρηγορούντες εν αυτή εν ευχαριστία, προσευχόμενοι άμα και περί ημών. Ή να ο Θεός ανοίξει ημίν θύραν του λόγου, λαλήσε το μυστήριον του Χριστού, διό και δέδεμε. Ή να φανερώσω αυτό, ως δι με λαλήσε. Εν σοφία περιπατείτε προς τους έξω, των καιρών εξαγοραζόμενοι. Ο λόγος ημών πάντοτε εν χάριτη, άλατη ηρτημένος. Ιδένε πως δι ημάς ενιέκαστο αποκρίνεστε. Τα κατ' εμέ πάντα γνωρίζει ημίν Τυχικός, ο αγαπητός αδελφός και πιστός διάκονος και συνδούλος εν Κυρίω. Ον έπεμψα προς ημάς εις αυτό τούτο.
ειν αγνώ τα περί ημών και παρακαλέσει τας καρδίας ημών. Συν Ονήσιμο το πιστό και αγαπητό αδελφό, ως εστίν εξ ημών, πάντα ημίν γνωρίουσι τα όδε. Ασπάζεται ημάς Αρίσταρχος ο συνεχμάλωτός μου και Μάρκος ο ανεψιός Βαρνάβα, περιού ελάβετε εντολάς. Εάν έλθει προς ημάς, δέξασθε αυτόν. Και Ιησούς ο λεγόμενος Ιούστος, οι όντες εκ περιτομής, ούτι μόνοι συνεργοί εις την βασιλείαν του Θεού, ήτινε σε γεννήθησάν μη παρηγορία. Ασπάζεται ημάς Επαφράς, ο εξ ημών δούλος Χριστού, πάντοτε αγωνιζόμενος υπερ ημών εν τες προσευχές, ή να στείτε τέλειοι και πεπληρωμένοι εν παντί θελήματι του Θεού. Μαρτυρώ γαρ αυτό ότι έχει ζήλον πολλήν υπερ ημών και τον εν Λαοδικία και τον εν Ιεραπόλη. Ασπάζεται ημάς Λουκάς ο ιατρός, ο αγαπητός και Δημάς. Ασπάσασθε τους εν Λαοδικία αδελφούς και Νυμφάν και την κατοίκον αυτού εκκλησίαν. Και όταν αναγνωστεί παροιμήν η επιστολή, ποιήσατε να και εν τη Λαοδικαίων εκκλησία αναγνωστεί και την εκ Λαοδικίας να και εμείς αναγνώτε. Και είπατε Αρχίππο, βλέπε την διακονίαν ειν παρέλαβες εν Κυρίω, να αυτήν πληρείς. Ο ασπασμός τη εμή χειρή Παύλου μνημονεύεται μου των δεσμών, η χάρις με θυμών. Αμήν. Τέλος του 4ου κεφαλαίου, Αθήνα, Απρίλιος του 2010. Τέλος της επιστολής προς Κολοσσαείς της Πατριαρχικής Έκδοσης.